Αλλάζουμε τελείως κλίμα, κυρίες και κύριοι. Έχουμε μαζί μας την δημοσιογράφο και travel, food and wellness editor, την κυρία Νάντια Σουφλή, για να μας μιλήσει για ένα νέο περιοδικό που ξεκινάει την κυκλοφορία του με το βήμα και αφορά στην ελληνική κουζίνα. Καλησπέρα σας, κυρία Σουφλή. Καλησπέρα κυρία Στερίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την όμορφη αυτή πρόσκληση. Να είστε καλά. Να δούμε, κυρία Σουφλή, πριν τα πούμε, να δούμε πρώτα Εννοείται. το βίντεο της παρουσίασης του περιοδικού και έπειτα να μας πείτε όλα όσα θα πρέπει να γνωρίζουμε. Πολύ... Κυρία Σουφλή, μας ανοίξατε την όρεξη με αυτό το βίντεο. Θέλω να μας πείτε ποια ήταν η ιδέα πίσω από τη δημιουργία αυτού του περιοδικού και κάθε πότε θα κυκλοφορεί. Βεβαίως. Αρχικά χαίρομαι πολύ που θα μοιραστούμε έτσι νόστιμα και ωραία, καλά νέα σε μια έτσι δύσκολη πραγματικότητα πολλές φορές. Και αυτό είναι και μια αφορμή για το πώς ξεκινήσαμε. Η Ελλάδα είναι τόσο όμορφη, έχει τόσα μυστικά και δι γαστρονομικά. Οπότε, όπως είδατε και στο βίντεο, εμείς θέλαμε ουσιαστικά να φτιάξουμε αυτή την εικόνα, να δημιουργήσουμε όλο αυτό που είναι η ελληνική γαστρονομία, από άκρη σ' άκρη της Ελλάδας, να την προσεγγίσουμε για αυτό το λόγο. Θα έχουμε σε κάθε τεύχος, ξεκινώντας από αυτό το πρώτο τεύχος, οδηπορικά ταξίδια με βάση τη γαστρονομία, με σκοπό να ανακαλύψουμε τα μυστικά κάθε τοπικής έτσι κουζίνας, μέσα από χαμένες πολλές φορές συνταγές που θα τους παρουσιάζουν χαρούμενα πρόσωπα ή γιαγιάδες που τις κρύβουν πολύ καλά και τις μοιράζουν έτσι απλόχερα, είτε από νέους παραγωγούς, νέους επιχειρηματίες που αναδεικνύουν καινούργια ελληνικά προϊόντα και τάσεις. Πριν συνεχίσω όμως να σας πω ότι θα κυκλοφορεί κάθε πρώτη Κυριακή του μήνα με το βήμα της Κυριακής, οπότε σε αυτό το γευστικό ταξίδι που ξεκινάει από αύριο θα σας στέλναμε έτσι όλους τους συνοδοιπόρους για να ανοίξουμε την όρεξη, για να προσεγγίσουμε την ελληνική κουζίνα λίγο διαφορετικά από την αρχή, από το παρελθόν και την παράδοσή της μέχρι το σήμερα και έτσι μια πιο μοντέρνα οπτική, γιατί η ελληνική κουζίνα έχει ένα τόσο μεγάλο και ευρύ φάσμα, είναι τόσο αυθεντική, έχει φρέσκες και καλές ύλες, έχει δημιουργικές ιδέες από σεφ που δημιουργούν στον τόπο μας και στο εξωτερικό και βραβεύονται συνεχώς. Είναι κρίμα να τη βλέπουμε μονόπλευρα και να την κλείνουμε σε κουτάκια. Και εμείς μέσα από την ελληνική κουζίνα θέλουμε να τα ανοίξουμε αυτά τα κουτάκια και να τη μοιραστούμε με όλους, με όποιο τρόπο μπορεί ο καθένας. Αντιλαμβάνομαι, κυρία Σουφλή, ότι μιλάμε για μια νέα πρόταση σχετικά με τη γαστρονομία, καθώς θα αναδεικνύεται βιώσιμες συνταγές από όλη την Ελλάδα. Έχω καταλάβει σωστά? Βεβαίως, είναι και αυτό έτσι μια πάρα πολύ σημαντική πτυχή της δουλειάς που κάνουμε. Άλλωστε, ο πλανήτης δεν μπορεί να περιμένει άλλο. Και ίσως δεν το έχουμε καταλάβει, αλλά η βιωσιμότητα και η αειφορία ξεκινάει από την κουζίνα μας, από το πιάτο μας, από το χωράφι μέχρι το πιάτο, που είναι μια πάρα πολύ γνωστή πρακτική στον χώρο της βιωσιμότητας. Οπότε θα προσεγγίζουμε τις συνταγές και τα υλικά μας με αυτόν τον τρόπο, από το κοτσάνι μέχρι τη φλούδα, θα προσπαθούμε να εκμεταλλευόμαστε τις πρώτες ύλες και θα μοιραζόμαστε, όχι εγώ βέβαια, θα ήθελα να τα καταφέρω κάποια στιγμή με τόση έμπνευση, αλλά Έλληνες και Ελληνίδες σεφ, συνταγές με βάση τη βιωσιμότητα. Συνταγές που δεν περιμένουμε ότι μπορεί κιόλας να πραγματοποιηθούν με τα υλικά μας, ότι έχουν τόσες πολλές δυνατότητες. Οπότε αυτό είναι μια μεγάλη πτυχή, δεν πετάμε τίποτα. Αυτό είναι και ένα κομμάτι, αν θέλετε, του μότο μας πια. Γιατί θέλουμε να παραδώσουμε έτσι ένα καλύτερο κόσμο που ξεκινάει από το χωράφι πραγματικά μέχρι το πιάτο μας και τον εαυτό μας έπειτα στις επόμενες γενιές και σε εμάς φυσικά. Τώρα κάνατε λόγο πριν για κάποια οδηπορικά, κάποια ταξίδια που θα έχουμε, που θα δούμε στο περιοδικό. Έχετε να μας πείτε κάποιον πρώτο ενδεχομένως προορισμό? Εννοείται. Ξεκινάμε με την πολύ αγαπημένη Μάνη. Μακάρι να μπορούσα να σας δείξω έτσι, θα σας δείξω το εξώφυλλο, αν και φάνηκε στα βίντεο εδώ, η ποιότητα φυσικά θα χαθεί του υλικού. Αν μπορώ να σας δείξω και κάποια πρόσωπα, θα ήταν φανταστικό. Μπορείτε να μας το δείξετε. Μπορώ. Ναι, αν το βάλετε μπροστά στην κάμερά σας, μπορούμε να το δούμε βεβαίως. Ωραία. Λοιπόν, γιατί η Μάνη είναι τόσο πλούσια, ξεκινάμε από αυτό τον πολύ ευλογημένο τόπο. Δεν ξέρω αν φαίνεται έτσι καλά. Βεβαίως φαίνεται, μια χαρά φαίνεται. Έτσι. Τίποτα, μια ιδέα σας δίνω, δεν μπορώ να σας τα δείξω όλα. Ξεκινάμε λοιπόν από τη Μάνη, όπου θα γνωρίσουμε τόσο
συνταγές της γιαγιάς που λέμε στην κυριολεξία και τα μυστικά τους, μέχρι καινούρια πρόσωπα που ουσιαστικά μας εισάγουν σε αυτή τη μοντέρνα εκδοχή της ελληνικής κουζίνας, που έτσι μας δείχνει την πρόοδο και την εξέλιξή της μέσα στον χρόνο. Βλέπουμε και στις εικόνες που έχουμε στις οθόνες μας τις έχετε στείλει εσείς, κάποιους πολύ γνωστούς Έλληνες σεφ. Πώς θα εντάσσονται μέσα στο περιεχόμενο του περιοδικού? Έτσι είναι. Σε κάποια βίντεο μάλιστα μιλούν κάποιοι από αυτούς, αλλά είναι πολύ λίγοι. Έχουμε ετοιμάσει λοιπόν ένα αφιέρωμα. Ξεκινάμε από το πρώτο τεύχος και θα συνεχιστεί αυτό φυσικά, γιατί είναι πάρα πολλοί οι Έλληνες και Ελληνίδες που βραβεύονται και διακρίνονται, οι οποίοι μοιράζονται τι σημαίνει η ελληνική κουζίνα για εκείνους. Και είναι πραγματικά τόσο συγκινητικές κάποιες ιστορίες, όσο τις διαβάζαμε και τις επεξεργαζόμασταν, βρίσκαμε όλοι ένα κομμάτι του εαυτού μας σε αυτό, και πολλές από αυτές τις ιστορίες συνδέονται και με την πορεία τους, συνδέονται με το τώρα τους, πώς βρέθηκαν σε αυτή τη δουλειά. Και ακόμα καλύτερα, κάτι που νομίζω θα σας αρέσει πάρα πολύ, μοιράζονται οι πολλοί αυτοί γνωστοί σεφ τις συνταγές τους, τις συνταγές που σημαίνουν κάτι για εκείνους, συνταγές που μπορεί να είναι των γιαγιάδων τους, συνταγές από τις μητέρες τους, οι οποίες αποτελούν έτσι κάτι αρκετά συναισθηματικό και δικό τους και τις οποίες μπορούμε και εμείς μετά να τις φτιάξουμε στο σπίτι μας, δίνοντας και βάζοντας το δικό μας μεράκι και το ξεχωριστό μας χαρακτήρα. Θα έχουμε και κάποιες νότες από Έλληνες του εξωτερικού, μήπως? Εννοείται θα έχουμε νότες με τις συνταγές τους και τον τρόπο που εργάζονται εκεί και μοιράζονται την ελληνική κουζίνα σε όλο τον κόσμο. Και ξέρετε, πολλές φορές επειδή υπάρχει νοσταλγία, είναι αρκετά συγκινητικό το πώς προσεγγίζουν αυτοί οι άνθρωποι την ελληνική κουζίνα από μακριά. Είναι και ένας σύνδεσμος με την Ελλάδα, με την πατρίδα τους. Φαντάζομαι το είπατε λίγο πριν, αλλά θέλω να μας το πείτε λίγο πιο συγκεκριμένα. Δεν θα λείπει και το συνταγολόγιο, ώστε και εμείς να μπορούμε στο σπίτι να δοκιμάσουμε να φτιάξουμε κάτι από όλα αυτά τα ωραία που θα βλέπουμε στο περιοδικό. Είναι πάρα πολλά τα ωραία. Το συνταγολόγιο είναι πλούσιο, είναι και βασικό κομμάτι ουσιαστικά του περιοδικού. Σε κάθε τεύχος θα το δουλεύουμε πάρα πολύ αυτό, με ξεχωριστούς κάθε φορά σεφ που θα μας βοηθούν να φτιάχνουμε τις συνταγές τους. Οπότε ήδη από το πρώτο τεύχος, φανταστείτε, έχουμε πάνω από 50 συνταγές από γνωστούς σεφ της Ελλάδας και του εξωτερικού, Έλληνες και Ελληνίδες φυσικά. Τώρα και πάλι θα προσπαθήσω να σας δείξω έτσι μία που εμένα μου έχει κάνει εντύπωση, όλες μου κάνει εντύπωση, αλλά αυτή νομίζω θα ήθελα να την επιχειρήσω στο σπίτι μου. Τι συνταγή είναι, γιατί φαγητό? Ναι, λοιπόν. Ελπίζω να σας ανοίξω την όρεξη. Ουσιαστικά είναι ραβιόλια, αλλά με γέμιση σπανακόπιτα, που μας έρχονται από το Παρίσι και Κρόκο Κοζάνης, όλα ελληνικά φυσικά συστατικά, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Φαίνεται. Είναι πολύ εντυπωσιακές εικόνες. Μας έχετε κάνει να πεινάσουμε σήμερα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Είναι από τον κύριο Ανδρέα Μαυρομάτη. Φυσικά είναι ξεχωριστές, απλά επειδή την έδειξα, οφείλω να αναφέρω και ποιος είναι ο σεφ. Και είναι πολύ ωραίο έτσι, μαζί με τη συνταγή του κάθε σεφ, να δούμε και την ιστορία πίσω από αυτή. Γιατί αυτή η συνταγή, πώς συνδέεται με εκείνον. Νομίζω έχει αρκετό ενδιαφέρον και ουσιαστικά μέσα από αυτό εμείς θέλουμε λίγο να πλησιάσουμε ξανά πράγματα που ξεχνάμε καθημερινά, όπως ένα απλό κυριακάτικο τραπέζι. Δηλαδή, νομίζω όλους μας, αν μας ρωτήσει κάποιος τι είναι ελληνική κουζίνα, θα έρθουν στο μυαλό μας τραπέζια ανοιχτά, θα έρθουν συναισθήματα, στιγμές, τσουγκρίσματα. Και μάλιστα ένα άλλο κομμάτι του περιοδικού, που ξεκινάμε από το πρώτο τεύχος, θα είναι ότι αγαπημένοι μας σεφ ανοίγουν γι' αυτό το λόγο τα σπίτια τους. Μαγειρεύουν με τους αγαπημένους τους ανθρώπους και μοιράζονται βήμα-βήμα αυτές τις στιγμές. Ευελπιστώντας ότι θα το κάνουμε κι εμείς και θα κερδίζουμε λίγο χρόνο από τη δύσκολη καθημερινότητά μας για να γυρίσουμε έτσι στα κυριακάτικα ελληνικά τραπέζια. Πάρα πολύ ωραία. Αύριο λοιπόν το πρώτο τεύχος, ελληνική κουζίνα είναι ο τίτλος. Ελληνική κουζίνα αύριο με το βήμα της Κυριακής. Ανυπομονούμε και ευχόμαστε να είστε κι εσείς συνοδοιπόροι σε αυτό το γευστικό ταξίδι που θα πάει την ελληνική κουζίνα, θα της δώσει μάλλον τη θέση που της αξίζει στο σήμερα. Βεβαίως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Σουφλή. Εγώ ευχαριστώ. Όλοι μας σας ευχαριστούμε από τη More Media για το χρόνο που μας δώσατε. Να είστε καλά.